Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Έχουμε τη χαρά σήμερα στην εκπομπή μας με τίτλο «Πρόσωπο, απόψεις και ιεροί τόποι» να έχουμε ένα πρόσωπο το οποίο είναι πολύ αγαπητό σε εμάς, τους πατρινούς, αλλά και σε μένα προσωπικά, το Αρχιμανδρίτη Ιερομόναχο πατέρα Ιωνά Μούρτο, ο οποίος είναι πατρινός στην καταγωγή και ο οποίος εργάζεται από το 2000 ιεραποστολικά στην χώρα, την πλούσια και ανεπτυγμένη χώρα της Ταϊβάν. Έτσι είχαμε την ευκαιρία αυτές τις μέρες που ήταν στην Πάτρα να κουβεντιάσουμε μαζί, να συζητήσουμε πολύ όμορφα πράγματα. Πάντα ο πατήρ Ιωνάς και από λαϊκό που σας γνωρίζω πάτερ, είχαμε τη χαρά να έχουμε σκέψεις, συζητήσεις ωραίες, να μας ανοίξετε ορίζοντες από τις δικές σας αναζητήσεις και τις πνευματικές εμπειρίες. Και έτσι από όλα αυτά τα οποία συζητήσαμε αυτές τις μέρες, και ήταν πολύ χαρά, διότι είμαι και λίγο αμελής προσωπικά και ζητάω συγγνώμη, δεν μιλάμε πολύ συχνά στο τηλέφωνο, λόγω και εγώ ότι έχω πολλές απασχολήσεις και εσείς ακόμη περισσότερες. Ήταν ευκαιρία λοιπόν να ακούσουμε πολύ όμορφα πράγματα και σκέφτηκα να κάνουμε δύο εκπομπές. Τη μία σχετικά με την ιερακαθαρά εκκλησιαστική πνευματική ζωή και τη στενά ιεραποστολική δραστηριότητά σας στην Ταϊβάν, και να κάνουμε μια δεύτερη εκπομπή σχετικά με δυσκολίες και προβληματισμούς και οι οποίες προκύπτουν από τη συνάντησή σας με τον κινέζικο τρόπο ζωής αλλά και σκέψης, τα οποία είναι πολύ χρήσιμα και για μας τους Ορθοδόξους Έλληνες, μια και υπάρχει αυτή η επικοινωνία και η διακίνηση ιδεών. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε και τον Μητροπολίτη μας, ο οποίος έδωσε με πολύ χαρά την ευλογία του. Ήσασταν στο γραφείο τις προηγούμενες ημέρες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και χάρηκε πολύ. Σας είχε στο γραφείο πολύ ώρα, μου έκανε εντύπωση. Έτσι ήθελε για να μένα σας... μετράει πάρα πολύ, ναι, ιδιαίτερα η ευχή του Επισκόπου, έτσι που είναι στην Εκκλησία, και εσάς προσωπικά φυσικά και όλα τα μέλη, αλλά ιδιαίτερα το Δεσπότη που και σε δύσκολες περιπτώσεις, ας πούμε, έτσι μου στάθηκε. Εμείς τον ευχαριστούμε και ευχαριστούμε που μας δίνει και τη δυνατότητα μέσα από το Λίχνο να παρουσιάζουμε όλα αυτά τα όμορφα πράγματα. Και ο Λίχνος, ξέρετε, Πάτερ Ιωνά, όπως εσείς βέβαια έχετε το ίντερνετ πάρα πολύ, με το οποίο κινείστε ιεραποστολικά τα πάντα, ουσιαστικά τα πάντα. Ένα μεγάλο μέρος όλης της δραστηριότητας είναι στη χώρα των υπολογιστών, βέβαια, την Ταϊβάν. εμείς ακόμη είμαστε λίγο και στην παραδοσιακή τηλεόραση. Βέβαια υπάρχει και μέσα στο διαδίκτυο Λίχνος, στο Facebook κλπ. Αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι, κυρίως των μεγαλύτερων ηλικιών, μας παρακολουθούν μέσα από τους τηλεοπτικούς δέχτες, όλη η Πελοπόννησο, στη Δυτική Ελλάδα, και σας ξέρουν αρκετοί και χαίρονται και νομίζω θα χαρούν σήμερα μετά από κάποια χρόνια να σας ξαναδούνε και να μας ακούσουν, να δούμε και για την ιεραποστολή της Ταϊβάν, την οποία πολλοί από άνθρωποι την έχουν βοηθήσει, όχι μόνο προσευχητικά και ηθικά, αλλά και οικονομικά. Βεβαίως. Σε όλο αυτό το κομμάτι, το οποίο και αυτό είναι χρήσιμο. Έτσι λοιπόν, για να μην τρώμε χρόνο, θα ήθελα στη σημερινή μας εκπομπή να πούμε σχετικά με μερικά θέματα τα οποία, όπως είπα νωρίτερα, άπτονται αυτής της συνάντησης και της αναπόφευκτης συζήτησης μεταξύ ορθόδοξης σκέψης, χριστιανισμού δηλαδή, και κινέζικης φιλοσοφίας, κινέζικης, αν μπορούμε να πούμε, θεολογίας. Ήθελα λοιπόν καταρχήν να πούμε σχετικά, είπαμε σε κάποια άλλη εκπομπή για τα προβλήματα τα οποία είχατε στο θέμα της μετάφρασης και της Ιεράς Λειτουργίας αλλά και της Καινής Διαθήκης, διδάσκοντας τα καθολικά και προτεσταντικά και όχι μόνο πανεπιστήμια, ορθόδοξη θεολογία, ακόμη και αγεωγραφία, όπως είπατε. Είδατε πολλά προβλήματα τα οποία έχουν σχέση με την απόδοση ενιών από την αρχαία ελληνική γλώσσα στην κινεζική γλώσσα. Έτσι λοιπόν, ένα θέμα το οποίο θα ήθελα να μας πείτε είναι σχετικά με την έννοια του προσώπου, την έννοια του Θεού γενικότερα. Τι είναι ο Θεός, πώς ο Θεός ορίζεται στην γλώσσα την κινεζική, στην φιλοσοφία, αλλά και την έννοια του προσώπου, διότι όπως μου είχατε πει σε κάποια συζήτηση, υπάρχει ένα σοβαρό θέμα το οποίο άπτεται με το βασικό δόγμα της Ορθόδοξης Εκκλησίας, το δόγμα της Αγίας Τριάδος, των τριών προσώπων της Αγίας Τριάδος. Αλλά να μας βοηθήσετε λίγο και θα συζητάμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Ναι, μιλάμε βέβαια για ένα απιαπέρατα θέματα, έτσι. Και θα πρέπει να σας πω έτσι ότι εγώ καταρχήν δεν πάω εκεί ως επαγγελματίας προσελκυστής, αλλά πάω ταπεινά ως μαθητής πρώτα, και ότι αυτό που κάνω, ας πούμε, δεν το κάνω διότι εγώ ξέρω και άλλοι δεν ξέρουν, αλλά
και εγώ και στο πανεπιστήμιο και τώρα συνέχεια διαβάζω και κινέζικη φιλοσοφία και βουδισμό κτλ. Και είμαι παπάς ακόμα, διότι δεν βρήκα τίποτα καλύτερο. Όχι μόνο δεν βρήκα τίποτα καλύτερο, αλλά όσο πιο πολύ τα ψάχνω, τόσο πιο πολύ βλέπω πόσο αξίζει να είμαι ορθόδοξος ιερέας και όχι επαγγελματίας, ας πούμε, προσελητιστής και παπάς ή να διαδίδει ιδέες. Τώρα, και μέσα σε αυτή την ταπεινή, έτσι, προσπαθώ, δηλαδή μαθητεία και όχι πάει ο έτοιμος, ας πούμε, να διδάξει τους αγράμματους, ξέρω, έτσι. Είναι ένα τελείως διαφορετικός τρόπος, όπως είναι δομημένη η κοινωνική σκέψη, ακόμα και ο εγκέφαλος, και δεν είναι καλό ή κακό, είναι αυτό που είναι. Και στην καθημερινότητά σας δηλαδή έχετε... Βεβαίως. Πρώτα να σας πω ένα απλό πράγμα. Αυτό που λέμε την έννοια του προσώπου, έτσι, ότι δεν υπάρχει και όμως θα μπορούσε να υπάρξει. Οι Κινέζοι, όπως και οι Ιαπωνέζοι, πριν από 100 χρόνια δεν είχαν ονόματα. Είσαι ο γιος του πατέρα σου, τελείωσε. Αν έχει 2-3 αδέρφια, το νούμερο 1, το νούμερο 2, το νούμερο 3. Ο Κινέζος είναι, ας πούμε, ένα γρανάζι μέσα σε μια κοινωνική μηχανή, η οποία δουλεύει. Η Κίνα, η απέραντη Κίνα, που δεν είναι όπως στην Ελλάδα που είχε βουνά και έκανες, ας πούμε, μικρές κοινότητες, για να υπάρξει μια ισορροπία, η ισορροπία ήταν η οικογένεια. Η οικογένεια είναι πυραμιδοειδής. Έτσι, είναι ο αρχηγός της οικογένειας, ας πούμε, ο πατέρας, και μετά πάει. Όταν λοιπόν, και πάνω απ' όλα αυτοκράτορας. Δηλαδή, άρα όταν τώρα πεθάνει ο πατέρας, είτε καλός είτε κακός, γίνεται πνεύμα που και πρέπει αυτό το πνεύμα να το τιμάς. Αυτή είναι λοιπόν η βασική τρόπος του θρησκεύειν, γιατί αυτό που λέμε εμείς θρησκεία είναι άλλο πράγμα και άλλο πράγμα το καταλαβαίνει ο Κινέζος. Ο Κινέζος καταλαβαίνει, δεν μπορεί να ξεχωρίσει, ας πούμε, κτιστό ή άκτιστο, όπως λέμε εμείς αυτά τα πράγματα. Είναι ένα μαύρο κουτί η ζωή, σαν ένα black box, ας πούμε, όπως κάνουμε στις θεωρίες συστημάτων, έτσι, που έχει ένα input, μια είσοδο, έχει μια έξοδο και μπορείς λίγο να επηρεάσεις, άμα κάνεις ανάδραση, έτσι, άμα κάνεις feedback, μπορείς λίγο να επηρεάσεις την είσοδο, να κάνεις τόσο λίγο καλύτερα. Εκείνο που ακολουθεί λοιπόν ο Κινέζος είναι η φύση, γιατί αυτό βλέπει. Όμως, ο τρόπος του σκέπτεστε δεν είναι όπως εμείς. Πρώτα γιατί πώς είναι, σας λέω, δομημένος ο εγκέφαλος. Η Κίνα, η προφορική ομιλία, εκτός από τη δυσκολία που σας είπα την άλλη φορά, δηλαδή ότι είναι τονική, έτσι, και υπάρχουν 4 τόνοι στα κλασικά τα Mandarin, αλλά 9 τόνοι σε Guangdonghua. Φαντάζεστε 9. Σε άλλη διάλεκτο Κινέζικη. Ναι, άλλη. Η Κίνα όμως έμεινε. Δηλαδή, ανάλογα από πώς το τονίζετε. Ναι, 9 διαφορετικούς τόνους, το ίδιο πράγμα. Φαντάζεστε. Λοιπόν, αλλά πέρα από αυτό, η γραπτή γλώσσα είναι που κράτησε την Κίνα, διότι μόλις βλέπεις το χαρακτήρα, ξέρουν οι πάντες τι συμβαίνει. Αλλά ο τρόπος λοιπόν που επικοινωνώ εγώ μαζί σας κανονικά θα ήταν να μην σας μιλάω και να έχουμε κάποιες εικόνες, ναι, κάποια σχήματα και να συνεργαζόμαστε πάνω σε αυτά τα σχήματα. Να σας πω ένα πράγμα που με συγκινεί και το έχουμε κάνει και κάπως το σήμα της Εκκλησίας. Πώς είναι η λέξη αγάπη στα κινέζικα, έτσι. Λοιπόν, χωρίς ότι γράφετε, δεν μπορεί να γράψετε έτσι όπως θέλετε, από πάνω προς τα κάτω και από εδώ προς τα εδώ το χαρακτήρα. Άρα λοιπόν εγώ το γράφω έτσι, τη λέξη αγάπη τώρα θα σας γράψω, για να δείτε αμέσως πώς μπαίνετε σε άλλο πλανήτη, ας πούμε, έτσι. Αυτό λοιπόν είναι αγάπη. Έτσι, είναι η λέξη αγάπη. Λυπάμαι που δεν έχω πένα, αλλά και αυτό είναι καλά. Θα μου πείτε τι είναι αυτό. Ενώ βλέπετε αμέσως, εδώ έκανα μια ζωγραφική τώρα και μάλιστα αν είχα πένα θα γινόταν ακόμα πιο καλύτερο, έτσι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι η λέξη αγάπη. Τι σημαίνει? Άμα δείτε, τώρα είναι πιο στιλιζαρισμένο στη κλασική γλώσσα, ναι. Αλλά άμα δείτε τα αρχαία όστρακα, εδώ βλέπετε λοιπόν ένα χέρι. Αυτό εδώ, έτσι. Να το. Σαν όπως βλέπετε το βλέπουμε από μέσα. Να το, έτσι. Εδώ λοιπόν ένα χέρι, τα δάχτυλα δηλαδή. Εδώ είναι η σκεπή του κινέζικου σπιτιού, η κλασική κινέζικη σκεπή, έτσι. Και αυτό τι είναι? Ίσως το καταλαβαίνετε, η καρδιά. Έτσι, οι κοιλίες της καρδιάς εδώ. Άρα λοιπόν ένα χέρι το οποίο κρατάει μια καρδιά κάτω από μια στέγη. Και
πάνε ένα σοβαρό ανηφορικό δρόμο. Εγώ λοιπόν σας λέω αγάπη, αν δεν σας πω τίποτα και σας δείξω αυτό, αλλά αυτό όμως είναι τόσο ευρύ, έτσι, είναι τόσο ευρύ που έχει και άλλα πράγματα. Αυτό σαν λέξη το έχετε... Είναι λέξη, η λέξη αγάπη. Ήδη γράψει, δηλαδή δεν είναι κάτι το βράδυ. Όχι, έτσι είναι παντού, από όλα τα σχολεία, παντού, τα πάντα, έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση. Και γι' αυτό μάλιστα θα ήταν στολισμένη η αίθουσα εδώ, ας πούμε, με ωραία καλλιγραφία, με πένα, έτσι και τα παιδιά, έτσι είναι οι λέξεις. Ας πούμε, έτσι η λέξη, προσέξτε τώρα να δείτε, αυτό θλίψη, η καρδιά, ένα μαχαίρι στην καρδιά. Έτσι, μαχαίρι στην καρδιά, θλίψη. Προσέξτε τώρα, ο άνθρωπος, αλλά έτσι, είναι ένας άνθρωπος που, ας πούμε, έτσι, εντάξει, τώρα προσέξτε όμως, μία από τις πιο βασικές έννοιες που έχει βαθύτατη φιλοσοφική σημασία, έτσι, ποιο είναι, ίδιο, αλλά, προσέξτε τι είναι τούτο εδώ. Αυτό τώρα είναι ένας άνθρωπος, αλλά είναι δύο, δηλαδή εγώ και εσείς. Δηλαδή είμαι άνθρωπος από τη στιγμή που σχετίζομαι μαζί σας. Οπότε βλέπετε, από μια πλευρά δεν υπάρχει έννοια του προσώπου, από την άλλη πλευρά όμως αυτό είναι τους βαθύτατους κινέζικους χαρακτήρες. Ότι είσαι άνθρωπος από τη στιγμή υπάρχει, από τη στιγμή που από τη στιγμή που, σχέση, ναι, έτσι, από τη στιγμή που υπάρχει. Ναι. Βλέπετε το φεγγάρι έχει, ας πούμε, δηλαδή, ας πούμε, να σας... έτσι, ο φίλος, αυτό είναι το φεγγάρι, ένα χέρι που κρατάει το φεγγάρι. Έτσι, σκεφτείτε λοιπόν τώρα, δεν μιλάμε καθόλου και ότι κάνουμε ένα διάλογο και εγώ σας γραπτών, έτσι, στην Ελλάδα με ακρίβεια, και εγώ σας δίνω αυτό και εσείς μου δίνετε το άλλο και συνολογιόμαστε. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε τώρα λοιπόν πόσο διαφορετικό είναι να συνολογιάστε με ποιητικότατα. Είναι ποιητική δηλαδή. Αλλά είναι εικόνες όμως. Ενώ εμείς έχουμε μάθει την ακρίβεια των λέξεων και όσο πιο ακριβής τόσο πιο καλά. Ο άλλος όμως, γιατί θα πρέπει να γράψετε, να γράψετε μια κατήχηση, το Ευαγγέλιο. Είναι γραμμένο, αυτά είναι τα σύμβολα. Δεν υπάρχουν άλλα. Γι' αυτό μάλιστα αν έρθετε ας πούμε εσείς και να μείνετε, έτσι, δεν μπορεί να έχετε το όνομα Αμβρόσιος με αυτό, θα σας δώσουν κινέζικο όνομα που έχει μία λέξη, ένα χαρακτήρα. Το δικό μου είναι Λι Λιάν. Δηλαδή, Λι είναι ένα δέντρο που είναι, ας πούμε, είναι καμιά 50 ονόματα που τα έχει όλη η Κίνα, επώνυμα. Ναι. Έτσι. Το Λιάν είναι το δεύτερο, σημαίνει φωτεινός, ας πούμε, εντάξει. Έτσι σας παίρνει το κομπιούτερ μέσα. Αλλιώς δεν σας παίρνει το κομπιούτερ. Και στο βγάλανε μόνοι τους αυτοί ή το βγάλετε μόνο? Αυτό το να βγάλεις κινέζικο όνομα δεν είναι εύκολο, γιατί μπορεί να είναι, έχει σημασία. Η δασκάλα μου το έδωσε. Εγώ της είπα, το Λι είναι κλασική κινέζικη λέξη, σημαίνει δέντρο. Το Λιάν είναι αυτό. Έτσι, Λι Λιάν. Έτσι, αυτό είναι το όνομά μου, Σαν Φου, πάτερ. Σαν. Είστε ο πάτερ. Σαν, άμα το πω αλλιώς είναι λάθος, έτσι. Φου, πατήρ. Έτσι, αυτό έτσι υπογράφω. Έτσι υπογράφεται. Έτσι. Και αυτό είναι στο κομπιούτερ, αυτό είναι στο διαβατηριό μου, δηλαδή στην Ταϊβάν, έτσι. Και όποιος έρθει θα πάρει κινέζικο όνομα. Δεν μπορεί, το κομπιούτερ δεν το παίρνει το αγγλικό όνομα, έτσι, με λατινικούς χαρακτήρες. Σκεφτείτε λοιπόν να μιλάμε έτσι. Και γι' αυτό βλέπετε, έτσι, ότι ο εγκέφαλος είναι δομημένος αλλιώς, έτσι είναι. Ούτε καλός είναι, ούτε κακός είναι. Έτσι είναι. Και μέσα σε αυτό τώρα... 6.000 χρόνια αυτό τώρα. Και μέσα σε αυτό τώρα εμείς πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε και να συνεννοιόμαστε και να καταλαβαίνόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχουν βασικοί τρόποι. Δηλαδή εκεί το καλό και το κακό είναι συμπληρωματικά, δεν είναι αντίθετα. Γι' αυτό βλέπετε το σύμβολο, το Yin και το Yang, ένα μαύρο και ένα άσπρο, τα οποία είναι κολλημένα. Βέβαια υπάρχει κάτι παραπάνω από αυτά, το Dao, δηλαδή όταν λέμε το Dao τώρα, είναι μια λέξη, Tao το λένε εδώ, έτσι, αλλά η σωστή προφορά είναι Dao. Λοιπόν, είναι τα πάντα. Όταν μεταφράζουμε ο λόγος του Θεού,
Είναι Dao, η λέξη Dao. Είναι λοιπόν λόγος, αλλά δεν είναι μόνο λόγος. Είναι οδός, είναι τρόπος, έχει 100 σημασίες. Στο Ευαγγέλιο όμως το σωστό είναι, όταν λέμε να αρχή είναι ο λόγος, είναι Dao. Άρα λοιπόν, από τη μια πλευρά μπορείς... Ταιριάζει αυτό όμως. Μπορείς να βάλεις, από την άλλη πλευρά όμως βλέπετε από τη μια πλευρά βλέπετε έτσι, το ότι είναι, όπως σας είπα, τίποτα δεν είναι απόλυτο, αλλά είναι συμπληρωματικό. Εμείς λοιπόν, γι' αυτό και είναι για τον Κινέζο, αν σας πω ότι έχετε λάθος, αυτό πιστεύετε είναι λάθος. Βεβαίως είναι λάθος, αλλά συνεχίζετε το πιστεύετε. Διότι δεν είναι... Ενώ εμείς λέμε, καλά, αφού σου πω ότι είναι λάθος, τώρα πρέπει να το σταματήσω, έτσι δεν είναι. Αλλά ο άλλος σου λέει, όχι, είναι συμπληρωματικό. Και αυτό από τη μια πλευρά μπορεί, είναι κακό, από την άλλη πλευρά όμως, αν το πείτε σωστά, ότι είναι έτσι, η αλήθεια και η αγάπη είναι συμπληρωματικά. Διότι αγάπη είναι ελευθερία και η ελευθερία είναι αγάπη. Έτσι. Αν δηλαδή δώσετε σωστά, γιατί ο Θεός δεν αποκαλύφθη μόνο στους Εβραίους, ας πούμε, άφησε έτσι σπερματικό λόγο παντού μέσα σε όλους τους λαούς. Πρέπει λοιπόν εμείς να τα βρούμε και να δώσουμε το σωστό. Τώρα, το ότι ο άνθρωπος εκεί υποφέρει γιατί όταν εσείς, ας πούμε, ξέρετε ότι είστε μία μηχανή, θεωρητικά, τα παλιότερα χρόνια και σήμερα δηλαδή, έτσι, σου λέει ο πατέρας θα παντρευτείς αυτήν, τελείωσε. Δεν έχει σημασία τώρα την αγαπάς, δεν την αγαπάς, θα το κάνεις. Στην Ταϊβάν παντρεύονται έτσι τα παιδιά. Κοιτάξτε, πολύ σύγχρονες οικογένειες, εντάξει, δεν το κάνουν. Η παραδοσιακή οικογένεια όμως θα το κάνει. Ιδιαίτερα στην Κορέα που είναι απόλυτη οικογενειοκρατία λόγω του Κομφουκίου. Έτσι. Εκεί θα υπακούσει τη μάνα σου. Μα δεν την αγαπώ, δεν έχει σημασία, την αγαπήσεις. Ή και να μην την αγαπήσεις, δεν έχει σημασία. Έτσι. Βλέπετε, αλλά ο άνθρωπος έτσι, ως άνθρωπος μέσα του βέβαια πονάει, διότι είναι μια βιολογία, διότι είναι μια καταπίεση. Εκεί λοιπόν μπορούμε να βρούμε την έννοια του προσώπου πια ως αγάπη. Έτσι. Όχι δηλαδή ότι εγώ υπάρχω επειδή δεν είμαι εσύ, αλλά υπάρχω επειδή υπάρχεις εσύ. Και μπαίνοντας ας πούμε, αρχίζουμε να σκεφτόμαστε και εμείς πια την έννοια του προσώπου, όχι με την δυτική έννοια του όρου. Θα σας πω κάτι, ας πούμε, το οποίο εμένα με συγκλώνησε και δείχνει, ας πούμε, έτσι πήγα και εγώ, ένα χαζό παιδί, μέσος Έλληνας, ήταν μια Κινέζα, ένας Έλληνας ήθελε να παντρευτούν και μου λέει να τη δείξεις, λέει αυτή, εντάξει, να βαφτιστώ, δεν είχε πρόβλημα, ας πούμε, για να κάνει και το γάμο. Θέλει να βαφτιστεί η Κινέζα, ναι. Ναι. Και εγώ, ας πούμε, λέω, μεταξύ μερικά, γιατί συζητάμε. Άξιζε να συζητήσετε, ναι. την κατηχήσετε. Εγώ ποτέ δεν βαφτίζω άνθρωπο κατευθείαν επειδή μου ήρθε, έτσι. Θα περάσει πολλής χρόνος. Βέβαια, δεν είναι για επαγγελματικούς λόγους, να γίνει κοινωνικούς. Λοιπόν, ναι, ούτε για τυπικούς λόγους να κάνει ένα γάμο κτλ. Ποτέ δεν το κάνω αυτό. Λοιπόν, και μία φορά λοιπόν της είπα, κοίταξε να δεις, βλέπεις ο χριστιανισμός σου δίνει και την αιώνια ζωή. Θα ζήσεις αιώνια, έτσι, και θα αναστηθεί. Δεν θέλω να ζήσω αιώνια, μου λέει. Λέω, πώς δεν θέλεις να ζεις αιώνια, όλοι θέλουν να ζουν αιώνια, έτσι δεν είναι. Όχι, λέει, δεν θέλω να ζω αιώνια. Δεν το κατάλαβα τότε, ας πούμε. Δεν μπορούσα να της απαντήσω φυσικά. Εγώ της είπα, όχι, η αιωνιότητα είναι καλό πράγμα, όλοι έχουμε μάθει. Όμως είχα λάθος. Διότι η ζωή είναι ως καταδίκη εκεί. Δηλαδή, το βασικό πράγμα δεν είναι να ζεις, είναι να αποφύγεις τον πόνο. Αυτό εκεί είναι η μεγάλη διδασκαλία του Βουδισμού, στην οποία συμφωνούμε στο πρώτο μέρος και δίνουμε άλλη λύση. Ο Βουδισμός τι λέει, και όλοι οι ανατολικοί λαοί, επειδή δεν υπάρχει η έννοια της ελευθερίας, δεν υπάρχει. Είχα κάνει και, επειδή ήμουν και στο National University, είχα ένα degree εκεί πέρα, έρευνα, δεν υπάρχει η έννοια της ελευθερίας όπως την εννοούμε εμείς, ούτε πολιτική ελευθερία με την έννοια που εννοούμε εμείς. Έτσι. Ναι. Είστε μέλος ενός συστήματος και τελείωσε. Έτσι, γι' αυτό και δεν υπάρχει το challenge, είναι τη δημοκρατία, ας πούμε, ότι είμαστε όλοι ίσοι. Πώς είμαστε όλοι ίσοι? Όχι μόνο αυτό. Δημιουργήθηκε και ιστορικά, δηλαδή υπάρχουν κύκλοι. Ο Κομφουκίος σου λέει, δεν μπορείς να αγαπάς τους πάντες ίσα, θα αγαπήσεις το στενό κύκλο που είναι πρώτον αυτοκράτορ, έτσι, η οικογένειά σου, μετά τα ξαδέρφια σου, μετά τους άλλους και μετά τους άλλους. Μία σχολή, έτσι, η μία σχολή κινέζικης σκέψεως
είπε ότι την ΜΠΟΑ, την παγκόσμια αγάπη, η οποία καταπολεμήθηκε και τελικά έγινε λιγαλιστική σχολή. Λοιπόν, αλλά για να μην τα λέμε αυτά, να εξαγγίσουμε πάλι σε αυτό το θέμα, τι είναι η ζωή, έτσι. Τι να της πω εγώ. Αργότερα κατάλαβα, μετά από όλα αυτά, ότι η ζωή δεν είναι ότι χτυπάει η καρδιά μου. Ούτε ότι πόση χρονικότητα έχει. Ζωή είναι ο Χριστός. Είναι πολύ παράδοξο αυτό το πράγμα. Όταν λέει ο Χριστός, εγώ είμαι η ζωή. Κάνω να πει, εγώ είμαι ο πρόεδρος, έτσι. Εγώ είμαι το αφεντικό. Εγώ είμαι ο φιλόσοφος. Αυτό δεν καταλαβαίνει κανείς. Αλλά το να πει κάποιος ότι εγώ είμαι η ζωή, που δεν το είπε κανείς, αυτό είναι τελείως παράλογο. Όχι παράλογο, είναι τελείως μοναδικό. Δηλαδή, πώς είσαι. Εάν η καρδιά μου να χτυπάει, τι σχέση έχει με σένα. Και άρχισα να διαβάζω και αυτό και να καταλαβαίνω τελικά ότι τι σημαίνει ότι εγώ είμαι ζωντανός και τι σημαίνει σωτηρία. Ποιος είμαι εγώ, ποιο είναι το υποκείμενο. Και βλέπει κανείς και την νεότερη φιλοσοφία μου που ασχολήθηκε με αυτά, έτσι. Τι είμαι εγώ, narration, δηλαδή ιστορίες, έτσι. Σαν ένα σκηνή, πλεγμένες ιστορίες μέσα μου, έτσι, οι οποίες έχουν κάποιες κλωστές και από εσάς που γνωριζόμαστε από παιδιά. Και όταν λέμε, ας πούμε, έτσι, ζω, όχι εγώ, ο Σταυρός του Χριστού. Παίρνουμε λοιπόν και αυτή το narration του Χριστού και το βάζω ένα κομμάτι του εαυτού μου πια. Αυτό το σκηνή μεγαλώνει και ενώ δεν ήταν δικό μου το σκηνή αυτό, η ιστορία του Χριστού, ξαφνικά γίνεται και δικό μου. Έτσι και είμαι λοιπόν αυτό το πλεγμένο σκηνή, όπως λέει ο Ρικέρ, έτσι. Εντάξει, ή το ψυχολογικό υποκείμενο του Πάρφη, τώρα δεν θα πούμε, ας πούμε, φιλοσοφία, μοντέρνα φιλοσοφία, αλλά όλα αυτά δεν μιλάω για το μυστηριακό κομμάτι που φυσικά, αλλά πρέπει να το εξηγείς, πρέπει να το καταλάβεις. Και όταν λοιπόν προχωρείς, θα καταλαβαίνεις τι είναι ζωή. Άρα η σωτηρία δική μου είναι η σωτηρία όλης της κτήσεως. Δεν σώζεται ο Ιωνάς. Ο Ιωνάς σώζεται επειδή κουβαλάει όλη την κτήση μαζί του. Δεν είναι ότι σώθηκε ο Ιωνάς και εντάξει, ας πούμε, πρόβλημά μου. Δεν είναι πρόβλημά σας. Δεν μπορώ εγώ να σωθώ και εσείς να μην σωθείτε. Ναι. Ο Απόστολος Παύλος λέει, έτσι, ποιος πειράζεται και ο πειρούμε, έτσι. Είμαστε μέλη αλλήλων, το ξεχνάμε αυτό το πράγμα. Και ψάχνω να βρω, εγώ να πάω στον παράδεισο και εντάξει. Είμαστε ιερείς και όπως του κόσμου, έτσι, δηλαδή εμείς προσφέρουμε όλη την κτήση. Άρα ο Ιωνάς, εάν σωθεί, τραβάει, και, όχι όλοι, αλλά μέρος της κτήσεως, ναι. Αν λοιπόν εγώ λέω ότι εγώ δεν θέλω να ζήσω αιώνια, σημαίνει δεν αγαπώ. Δεν θέλω να αγαπάω τίποτα. Διότι δεν θέλω, εγώ είμαι αυτές οι ιστορίες, εγώ φέρω κομμάτια μέσα σας. Και αν δούμε τη μοντέρνα φυσική, έτσι, που είναι το entanglement, δηλαδή είμαστε όλοι σύμφωνα με τόσα Nobel Prize έχουμε, τα έχουμε μετρήσει, οι κβαντικοί υπολογιστές βασίζονται σε αυτό, έτσι, άμα έχετε δύο σωματίδια που περάσουν από ένα μαγνητικό πεδίο μαζί, από εκεί πέρα όπου πάει το ένα, αν στρίψει το άλλο, στρίβει αυτομάτως το ένα, στην άκρη του σύμπαντος. Άρα λοιπόν εγώ και εσείς έχουμε μια βαθύτατη ένωση σωματική, δεν μπορεί να μην την κατανοούμε, αλλά αυτό είναι η σύγχρονη φυσική, τελείωσε, δεν το συζητούμε, έτσι. Είναι τόσα βραβεία Νόμπελ και τα λοιπά και σας είπα, οι κβαντικοί υπολογιστές έτσι δουλεύουν. Άρα λοιπόν είμαστε πράγματι συνδεδεμένοι, αυτά που λέει η Εκκλησία, σε φιλοσοφικό επίπεδο, ακόμα βαθύτατα, έτσι, τα οποία λοιπόν πρέπει, και αυτό προσπαθώ να κάνω, να τα εκφράσω με τον χριστιανισμό, αλλά και με τις κινέζικες έννοιες. Δεν θα αλλάξω τον χριστιανισμό, αλλά θα τον, όπως ας πούμε η Εκκλησία, έτσι, η Εκκλησία δεν κάνει θεολογία, δηλαδή με την έννοια της φιλοσοφίας, έτσι, εκφράζει την αλήθεια της Εκκλησίας, αποκαλύπτει ο Θεός και ανακαλύπτουμε κάποιες λέξεις, έτσι, οι οποίες να μπορούν, ας πούμε, να μας δώσουν κάποια κατανόηση. Δεν είναι ότι κατανοούμε το κείμενο, κοινωνούμε σώμα και αίμα Χριστού, αυτό είναι, αλλά πρέπει να μιλήσουμε. Εντάξει, είναι καταρχήν η Θεία Λειτουργία, αλλά ουσιαστικά πρέπει να μιλήσετε και στον άνθρωπο μέσα από τη γλώσσα. Τώρα αυτή η κυρία που ήρθε, ας πούμε, να γίνει χριστιανή. Οπότε τώρα θα της έλεγα, αυτό που λες, ότι δεν θέλω να ζεις αιώνια, σημαίνει ότι δεν θέλεις κανένας να ζεις αιώνια. Γιατί ζεις εσύ, δεν θέλεις να υπάρχει αγάπη, θέλεις όλοι να πεθάνουν. Αλλά δεν την βρήκα να της το πω, ίσως όμως γράψω κάτι. Και πρέπει να καταλάβουμε τι, γιατί δεν είναι αυτό που λέμε υποκείμενο. Εμείς είμαστε απάντηση. Έχει και ένα ποίημα ο Χάιντερλιν. Αλλά είμαστε απάντηση στην κλήση του Θεού. Δεν υπάρχουμε, ας πούμε, ως
αυτοί είστε εδώ και εγώ είμαι εδώ. Ο Θεός λέει, Αδάμ, πού είσαι Αδάμ? Και ο Αδάμ απαντάει, δεν απαντάει, κρύβεται. Στον πατέρα της πίστεως, ας πούμε, στον Αβραάμ, εδώ είμαι Κύριε ο δούλος. Έτσι. Απάντηση λοιπόν, γιατί ο Θεός κάνει το πρώτο βήμα πάντα, έτσι. Δεν αγαπούμε εμείς τον Θεό. Ο Θεός αγαπάει εμάς, χωρίς κανένα λόγο. Έτσι. Όχι γιατί είμαστε καλοί, χωρίς κανένα λόγο. Για τον Πλάτωνα αυτό είναι απαράδεκτο. Διότι πώς αγαπάς τον κακό, πώς αγαπάς τη μη ομορφιά, έτσι. Είναι και ανήθικο. Λοιπόν, άρα η ύπαρξη είναι δώρο του Θεού και εμείς την επιβεβαιώνουμε απαντώντας. Λέει Ιωνά, ξαφνικά βγαίνει μια φωνή του Ιωνά, ας πούμε, με τη φωνάρα του, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Έτσι. Αλλά αυτό, το ότι είμαστε απάντηση, και αυτή η απάντηση είναι η φωνή υδάτων πολλών. Διότι λέει έτσι και στον Κάιν, πού είναι ο αδερφός σου? Δεν του είπε Κάιν, εδώ. Και είμαι φύλακας του αδερφού μου. Βεβαίως και είσαι φύλακας του αδερφού σου. Άρα λοιπόν δεν είμαι μόνο εγώ που υπάρχω ως απάντηση, γιατί κάποιος φώναξε Ιωνά. Έχω και ευθύνη του αδερφού μου. Έτσι. Με την έννοια αυτή λοιπόν, όταν λέει ο άλλος ότι εγώ δεν θέλω να ζω αιώνια, σημαίνει ότι δεν θέλω να υπάρχει αυτή αγάπη, θέλω όλοι να πεθάνουν, οι πάντες. Δεν ήξερα να τα πω αυτά τότε. Αλλά να ξαναεπανέλθουμε στο πρόβλημα, ας πούμε, της ζωής. Έτσι. Ο Βουδισμός λέει, ο Βούδας, και πολύ σωστά το λέει, ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι έχω πόνο. Δηλαδή, αρρώστησα, δεν έχω να φάω, πονάω, υποφέρει η οικογένειά μου τέλος πάντων, αρρωσταίνω και το χειρότερο, πεθαίνω. Αυτός είναι και ο χειρότερος πόνος. Ποιο είναι ο λόγος? Σε αυτό συμφωνούμε και εμείς. Ποιος είναι ο λόγος που πονάω? Διότι έχω attachment, έχω, πώς το λένε, θέλω. Δηλαδή θέλω να φάω. Αν δεν ήθελα και να μην είχα φαΐ, ας πούμε, δεν θα με πείραζε. Θέλω να πιω νερό, γιατί διψάω και ας φύγω και λίγο. Έτσι, θέλω να παντρευτώ. Δεν θα έπρεπε, γιατί την κλασική βουδιστική σκέψη, έτσι, του Τεραβάντα, πρέπει να είσαι μοναχός. Αλλά στο Μαχαγιάννα δηλαδή μπορείς και να παντρευτείς, τέλος πάντων. Και το χειρότερο απ' όλα, θέλω να ζήσω. Έχω attachment στη ζωή, δεν θέλω να πεθάνω. Ο Βουδισμός λοιπόν λέει, όταν φύγει το attachment, δηλαδή όταν φύγει η επιθυμία, δεν διαλύεται η επιθυμία, δεν υπάρχει πια κανείς να επιθυμεί, άρα ο πόνος τέλειωσε, έσβησε. Σαν να λέμε, έχω εγώ αυτή την σταγόνα τώρα, την έριξα μέσα στο ποτήρι, χάθηκε. Ο χριστιανισμός τι λέει? Λέει το ακριβώς αντίθετο, λέει ναι, συμφωνούμε. Αλλά πώς θα φύγει ο πόνος? Όσο πιο πολύ αγαπώ, τόσο πιο πολύ σώζομαι. Και ποιος σώζεται πια? Αυτό, όπως σας είπα, όλα μαζί. Διότι στο Βουδισμό, αφού εσύ διαλύθηκες, τότε ποιος σώζεται? Και εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα. Ο Ναγκατζούνα, ένας από τους μεγαλύτερους βουδιστές φιλοσόφους, λέει το εξής: υπάρχει η σωτηρία, αλλά δεν βρίσκει τον σωζόμενο. Διότι πηγαίνοντας και ρωτώντας το πρόσωπο, το υποκείμενο, έτσι, εσείς, ας πούμε, εγώ τι είμαι? Τα χέρια μου, τα πόδια μου, τα μαλλιά μου. Αν τα βγάλετε τα μαλλιά, αν τα βγάλετε τα χέρια, τα βγάλετε τα ράσα, ένα κενό μένει, δεν υπάρχει ο Νάς εδώ πέρα. Ένα μάλιστα έτσι για τους ακροατές μας, για να μην νομίζουν ότι κάνουμε φιλοσοφία, ένα από τα πιο ιερά κείμενα και τα παλιά κείμενα, έτσι, του Βουδισμού είναι το λεγόμενο Μιλίτα Παχνά. Αν στην πάλι, στη γλώσσα, ας πούμε, πάλι, έτσι, την αρχαία ειδική γλώσσα, αν το πούμε ποιο είναι το αληθινό, Μιλίτα είναι ο Μένανδρος, ο στρατηγός του Αλεξάνδρου, που ήταν τοπικός βασιλιάς Ινδίας, ο οποίος, ας πούμε, του άρεσαν οι φιλοσοφικές συζητήσεις και μιλούσε με έναν διάσημο μοναχό. Πήγε με το άρμα ο βασιλιάς, ο μοναχός λοιπόν του είπε ότι κοίταξε να δεις, δεν υπάρχει στην πραγματικότητα αυτό. Και τώρα, σύμφωνα με τον Βουδισμό, δεν μιλούμε, βρισκόμαστε σε μάγια, σε ένα όνειρο. Δεν είναι αλήθεια αυτό που κάνουμε τώρα, αυτή τη στιγμή, έτσι. Του είπε λοιπόν ο Βουδιστής ότι κοίτα να δεις, βασιλιά, βλέπεις το άρμα, έχει τις ρόδες, ας πούμε, το αυτά, αν τις βγάλεις αυτές, δεν υπάρχει τίποτα εδώ πέρα. Ο Έλληνας όμως, έχοντας το ελληνικό, βγάζει το σπαθί του και του λέει: άμα σε σκοτώσω τώρα, σκότωσα κάποιον ή όχι? Του απαντάει ο μοναχός: δεν μπορούμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση, διότι μιλάμε στη διαφορετική βάση. Έτσι, ναι, μεν μπορεί να είμαστε τώρα, ας πούμε, ένα όνειρο και να μην είμαστε αλήθεια, αλλά να σε σκοτώσω τώρα, σκότωσα ή όχι?
Και μην το βλέπετε έτσι. Και ο Wittgenstein όταν ήταν εκεί στο Cambridge, ας πούμε, μια νύχτα και κουβεντιάζανε με τους άλλους και λέγανε, γιατί ο Wittgenstein λέει, ένα παράδειγμα, έχω πονόδοντο. Έτσι. Ο μεγάλος φιλόσοφος της γλώσσας. Έτσι. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω τι σημαίνει έχω πονόδοντο. Τον πόνο μου δηλαδή. Και έλεγε ο άλλος, ας πούμε, ότι δεν είναι δυνατόν. Παίρνει μια μασιά ο Wittgenstein που είχαν εκεί πέρα μες στο τζάκι. Στο χώσε τώρα εδώ, ας πούμε, παράλογο δεν το κάνει. Θα δεις, πονάς ή δεν πονάς. Έτσι. Αλλά γιατί σας το λέω αυτό, διότι βλέπετε έτσι ότι δεν διαλύεστε. Εφόσον εσείς διαλύεστε, τότε ποιος είναι ο Πάτερ Αμβρόσιος? Ένα ποτάμι κατά κάποιο τρόπο, το οποίο όμως δεν έχει όνομα, πηγαίνετε εδώ και εδώ μιλάμε πια ένα που μετράει από τη χριστιανική σκοπιά, δηλαδή είναι το Ντάρμα, δηλαδή έχετε μία, ας πούμε, είστε τώρα, ξέρω εγώ, και εγώ είμαι Έλληνας και χριστιανός, γιατί στην προηγούμενη ζωή μου ήμουνα κάτι και πληρώνω. Θα μπορούσα, σου λέει όλος, γιατί ο άλλος είναι πλούσιος τώρα, ας πούμε. Είναι πλούσιος διότι στην προηγούμενη ζωή του ήταν καλός και έκανε donations κτλ. Ναι, θέλω να πω λίγο για να σας να το... Ναι. Να αλλά τότε, λάθος, προσέξτε, ναι. δεν υπάρχει συγγνώμη τώρα. Γιατί και η συγγνώμη μετράει πάρα πολύ για τον Κινέζο. Γιατί? Διότι ό,τι και να κάνω εγώ, εφόσον είναι μηχανιστικό, έτσι δεν είναι. Θα, ας πούμε, πάμε να τρώω δηλητήριο, αύριο θα έχω δηλητηριαστεί. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα πληρώσω. Έτσι. Η συγγνώμη δεν έχει νόημα. Δεν υπάρχει στη θεολογία τους, ας πούμε, της άφεσης. Ναι. Όχι. Αλλά υπάρχει όμως της πληρωμής. Οπότε για αυτούς είναι μια λύτρωση το να μιλάμε για άφεση. Βεβαίως. Όταν λοιπόν μιλάω το ότι ναι, ας πούμε έτσι, υπάρχει από τη μια πλευρά η μηχανιστική reason και result, έτσι, αιτία και αποτέλεσμα. Παρόλο που φιλοσοφικά αυτό δεν είναι πάντα η αιτία να προηγείται το αποτελέσματος, σύμφωνα με την μοντέρνα φιλοσοφία και τη φυσική, δεν είναι πάντα. Τέλος πάντων, οι αιτιότητες, έτσι θα λέγαμε. Λοιπόν, άρα έκανα κάτι, θα το πληρώσω. Τελείωσε. Όταν όμως σου λέω ότι ναι, κοίταξε, αλλά δεν θα το πληρώσεις, διότι δεν είναι θέμα, ας πούμε, ότι έκανα κάτι κακό. Η αμαρτία δεν είναι έσπασα ένα νόμο, είναι ολόκληρη ιστορία, έτσι, είμαι άρρωστος και αρρωσταίνει και άλλοι μαζί μου. Αλλά ότι τέλος πάντων ο Χριστός σε κάνει να μην το πληρώσεις. Γιατί το πληρώνει αυτός. Δεν είναι ότι κάνει κάτι που δεν είναι ηθικό. Σηκώνει τις αμαρτίες. Ναι, ακριβώς. Τρελαίνει το άλλος. Σου λέει δεν θα πληρώσω. Στα κινέζικα λέγεται γη τζαν. Ας πούμε, σας συνέβη κάτι πολύ κακό, ξέρω. Σαν πολύ σαν τη δουλειά σας πέθανε κάποιος συγγενής σας, ας πούμε. Λέει ο άλλος γη τζαν. Δηλαδή, έχω κάνει κάτι κακό στην προηγούμενη ζωή και γι' αυτό τώρα ξέρω, με απολύσανε, έχασα την περιουσία μου, πέθανε το παιδί μου, ας πούμε, και τέτοια. Αν το πεις όμως ότι παρόλο αυτό που σου συνέβη, ο Θεός για την τρέλα του, ας πούμε, την τρελή του αγάπη και τα λοιπά, έτσι επειδή σε αγαπάει, σε γουστάρει, τα παίρνει πάνω του. Κακός ή όχι, τα παίρνει πάνω του. Και εσύ σε ελευθερώνει. Αλήθεια. Πώς γίνεται αυτό. Αλλά του λες, γίνεται γιατί το σπάνει, ο Θεός είναι, κάνει θέλει. Ας πούμε έτσι χοντρά δεν είναι έτσι, αλλά είναι έτσι. Αυτό το βλέπουμε λίγο. Το βλέπουμε ακριβώς διότι υπάρχει και σε εμάς τώρα. Κάποτε είχε γίνει μια έρευνα εδώ στη διάβαζα, νομίζω κάπου το διάβαζα. Έγινε μια έρευνα, μια δημοσκόπηση εδώ στην Ελλάδα. Πόσοι από τους Έλληνες πιστεύουν στη μετενσάρκωση ή αλλιώς μεταβίωση πιο καλά. Και βγήκε ένα ποσοστό πολύ μεγάλο ότι πιστεύουν στη μετενσάρκωση. Βέβαια, δεν ξέρω, βέβαια η αλήθεια δεν ξέρουν τι πιστεύουν ουσιαστικά και τι πιστεύουν. Ακριβώς. Γιατί άλλο η μετενσάρκωση όπως το πιστεύει ο Βουδιστής και άλλο πιστεύει ο Έλληνας που δεν ξέρει. Ναι, ούτε καν τι λέει. Ναι, και να πω καλορθόδοξοι, ας πούμε, χριστιανοί λέμε ότι υπάρχει μετενσάρκωση. Λοιπόν, αλλά αυτό το πράγμα πώς μας το εξηγείτε, γιατί θέλω λίγο για να μπορούσαμε να μιλήσουμε και στους τηλεθεατές μας, ότι ακριβώς είναι κάτι πολύ βαθύ αυτή η πίστη τους, δηλαδή ότι ο άνθρωπος ουσιαστικά δεν είναι πρόσωπο, διότι ακριβώς ποτέ δεν υπάρχει κάτι. Δηλαδή σήμερα είμαι ο πατήρ Αμβρόσιος, αν εγώ κάνω υπομονή για τις αμαρτίες της προηγούμενης ζωής μου, στην επόμενη μετενσάρκωση θα γίνω κάτι καλύτερο και κάτι καλύτερο αν προχωρήσω και στο τέλος σαν μια σταγόνα θα διαλυθώ στον ωκεανό της θεότητας, μπορούμε να πούμε έτσι. Ακριβώς. Αλλά αυτό σημαίνει ότι αυτό δεν είμαι πρόσωπο, γιατί ποτέ δεν είμαι κάτι. Σήμερα είμαι αυτό, αλλά αν δεν είμαι καλός και αντισταθώ, ας πούμε, σε αυτή την τύχη μου, στο κάρμα μου, αν αντισταθώ,
τότε θα τιμωρηθώ και στην επόμενη μεταβίωσή μου θα γίνω κάτι χειρότερο. Θα γίνω, ας πούμε, φυτό, θα γίνω ζώο κλπ. Αυτό τόσο και να το βλέπουμε είναι πάρα πολύ και αντιδημοκρατικό, να πούμε έτσι, ανελεύθερο, χωρίς έλεος. Γι' αυτό λέτε ακριβώς ότι πάντα υπάρχει έννοια της πληρωμής σε αυτούς, ενώ δεν υπάρχει έννοια του ελέους και της αφέσεως. Βεβαίως. Ότι ο Χριστός δηλαδή πήρε πάνω του όλες τις αμαρτίες μας. Γι' αυτό και αυτοί θαυμάζουν το λεγόμενο στα κινέζικα πούσα ή το bodhidharma. Τι είναι ο bodhidharma? Είναι αυτός που είναι πολύ κοντά στο να σωθεί, δηλαδή να χαθεί πια, αλλά το αρνείται. Και κάθεται σε αυτή τη ζωή για να μπορέσει να βοηθήσει κάποιους άλλους. Θεληματικά δεν πάει στο παράδεισό του, έτσι. Μένει ακόμη. Μένει εδώ, ενώ θα μπορούσε να πάει, έτσι και το θαυμάζουμε. Είναι φοβερό όμως πώς για μας η λύτρωση είναι η ένωση με το Θεό. Ναι, αλλά και να βρούμε τους αγαπημένους μας, λέμε, πέθανε ο γιαγιά μου, παρηγοριέμαι ότι θα τη συναντήσω στην άλλη ζωή. Σε αυτόν τι θα συναντήσουν? Μα δεν υπάρχει. Μα γι' αυτό είπαμε ότι η ζωή, έτσι, δεν είναι ότι η καρδιά χτυπάει. Η ζωή είναι η ένωση. Και αυτό πια είναι που εξηγώ, και εκεί μετράει το μυστήριο της Αγίας Τριάδος. Έτσι, ότι αυτό είναι η συνύπαρξη κάνει την ύπαρξη. Ο Θεός υπάρχει ως τριάδα. Ένας άμα φύγει, ας πούμε, εμείς είμαστε φίλοι από παιδιά, εντάξει, ήρθα, σας είδα, τώρα έφυγα, δεν τρέχει τίποτα και εσείς θα ζήσετε και εγώ όσο θέλει ο Θεός θα ζήσω. Άλλο, εάν όμως ένας από την Αγία Τριάδα φύγει, δεν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό μας έδειξε. Αχώριστος και αδιέρετος. Ακριβώς. Και γι' αυτό η Εκκλησία δεν είναι φιλοσοφία. Δηλαδή, εντάξει, τώρα για 30 λέω τώρα, δεν με ενδιαφέρει εμένα, εντάξει, να είμαι καλός άνθρωπος. Το ότι η ύπαρξη, η συνύπαρξη κάνει την ύπαρξη, αλλάζει ολόκληρη τη ζωή μας. Τον τρόπο που ζω, τον τρόπο αυτό. Άρα τα δόγματα της Εκκλησίας, ιδιαίτερα τα βασικά δόγματα που είναι η Αγία Τριάδα για το Χριστό. Λοιπόν, είναι το πιο βασικό πράγμα για τον τρόπο της ζωής μου. Και αν δεν το έχω εγώ αυτό, δεν επαναλέω ότι είμαι οτιδήποτε, είναι άλλη ζωή. Ο Κινέζος λοιπόν που ζει την κοινωτική ζωή πρώτα, απροσώπως, και πονάει η βιολογία, γιατί η βιολογία του σώματος πονάει. Όταν του δώσει και του πεις, ξέρεις, ναι, εσύ το κάνεις αυτό και δεν έχεις σκεφτεί ότι μέσω του βαπτίσματος ο Χριστός, έτσι, σε καλεί ως πρόσωπο και γίνεσαι πια Υιός του Πατρός μέσω της Υιότητος που είναι σάρκα, έτσι, δεν μιλάμε πνευματικά. Σάρκα, γι' αυτό ίσως και εμείς δεν ξέρουμε. Ο λόγος σάρξε γένετο, ο Χριστός έγινε. Ναι, το ένα είναι αυτό, έτσι, αλλά το άλλο είναι Υιός. Γιατί Υιός? Ίσως δεν ξέρουμε πώς είναι ο Θεός, αλλά μέσω της Υιότητας, την οποία καταλαβαίνουμε, γιατί είναι στο DNA μας. Έτσι, οπότε εκείνος που είναι σαν μάζα, από μάζα, και είναι σωστό, γιατί ξεκινάει από την ένωση, ενώ εμείς ξεκινάμε, ο Έλληνας ξεκινάει από individuality. Είμαι εγώ, δεν είσαι εσύ. Έτσι και βρισκόμαστε, ας πούμε, τσακωνόμενοι. Έτσι, η ομορφιά της αντιπαράθεσης. Στο κοινό δεν υπάρχει αντιπαράθεση, αλλά υπάρχει αυτός που δεν υπήρχε από το μηδέν, αλλά ήταν κοινή ζωή, να βρεθεί πια από το μηδέν, έτσι εκ του θανάτου στην ζωή. Δηλαδή, στην όντως ζωή που είναι το να είσαι Υιός του Πατρός και να απαντήσεις ναι, εγώ είμαι. Οπότε αποκτάει το πρόσωπο μέσω των μυστηρίων της Εκκλησίας, μέσω της κλήσης του Θεού, που απαντάει βέβαια και πρακτικά δεν απαντάει μόνο σωματικά, μέσω του βαπτίσματος, μέσω της ευχαριστίας. Έτσι. Άρα υπάρχει το περίγραμμα, θα λέγαμε, έτσι, υπάρχουν τα υλικά και ο χριστιανισμός πια μπορεί να τα συγκροτήσει και να δώσει πραγματικά τη χαρά, έτσι, της ύπαρξης ως συνύπαρξης πια σε ολόκληρο τον ανατολικό κόσμο. Γι' αυτό και εγώ πιστεύω ότι πολύ πιο εύκολα ένας Κινέζος γίνεται χριστιανός, γιατί έχει μάθει την κοινότητα, παρά ένας Δυτικός, ο οποίος έχει μάθει το individuality, έτσι, την ατομικότητα. Και είναι το έργο της Εκκλησίας και ως κατηχητικό έργο και κυρίως με την πράξη της ευχαριστίας, να το νιώσει ο κοινός αυτό και να δει τον πολιτισμό του από έτσι ξαφνικά να γίνεται ένα τεράστιο όμορφο φυτό, έτσι, ένα λουλούδι κτλ. Και οι ρίζες οι δικές μου λοιπόν καλές ήταν γιατί βγάλαν αυτό, εφόσον ήρθε ο Θεός, και οι δικές μας πάλι το ίδιο
Παρόλο που ξεκινάνε, ας πούμε, από μια άλλη αφετηρία. Έτσι, παρόλο που ξεκινάνε από μια άλλη αφετηρία. Άρα λοιπόν εσείς μπαίνετε με έναν άλλο τρόπο για να μπορέσετε να τους διατυπώσει, ας πούμε, το δόγμα της Αγίας Τριάδος. Τρία πρόσωπα, μία ουσία, μία φύσης. Πάτε λοιπόν μέσα την έννοια, εκμεταλλεύεστε δηλαδή την έννοια. Την κινέζικη φιλοσοφία. Την έννοια πώς είναι η έννοια της κοινότητας, απρόσωπη καταρχήν. Βεβαίως. Πώς μέσα από την έννοια του άλλου. Αλλά ακόμα και τις κινήσεις. Γιατί, σας είπα, ο Κίνας δεν έχει τον αναλυτικό τρόπο. Ας πούμε ο Κονφούκιος, έτσι, που είναι ο κατεξοχήν δάσκαλος της Κίνας. Έτσι. Λοιπόν, ο Κονφούκιος το βασικό είναι το λί. Ποιο είναι το λί? Είναι η τελετουργία. Που είναι και πολύ ενδιαφέρον για εμάς ως παπάς. Δηλαδή, όταν κάνεις κάτι, μια θυσία, πρέπει να είσαι τέλειος στην τελετουργία. Κάθε κίνησή σου, ο τρόπος σου, έτσι, πρέπει να είναι τέλειος. Αν είναι τέλειος, είσαι καλός. Ρωτάει λοιπόν ο μαθητής του Κονφούκιου, όταν κάνουμε τελετουργία, δηλαδή να τιμήσουμε τους νεκρούς, τα πνεύματα υπάρχουν ή δεν υπάρχουν? Του λέει ο Κονφούκιος, του είπε μια πρώτη απάντηση, θα σας την πω μετά. Του λέει, εμείς θα κάνουμε σαν και να υπάρχουν. Δεν μας ενδιαφέρει αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Γιατί αν υπάρχει η έννοια της μετασάρκωσης. Όχι, άλλο λέω. Ναι. Δηλαδή, αυτό που θα κάνεις θα το κάνεις τέλεια. Και όταν θα το κάνεις τέλεια, εκεί θα εμφανιστεί και πραγματικά είναι η στιγμή. Έτσι. Οι ανατολικοί λαοί ζουν στη στιγμή. Και εμείς πρέπει να ζούμε στη στιγμή. Έτσι. Όταν ιδιαίτερα κάνουμε θεία λειτουργία, όταν ένας προσεύχεται, όταν ένας κοινωνάει, σε αυτή τη στιγμή είναι το παν. Έτσι δεν είναι? Η Βασιλεία του Θεού έχει ήδη αρχίσει. Έτσι. Δεν είναι κάτι που θα γίνει, απλώς περιμένουμε την Ανάσταση των νεκρών. Και αυτή που λέει για τη ζωή, ο Θεός είπε τι? Πιστεύουν σε μέ, ου μη γεύσετε θανάτου, ου μη γεύσετε. Θα μου πείτε και τα νοικοταφεία τι είναι, ας πούμε. Έτσι, αλλά είναι αλήθεια, γιατί άμα δούμε τι είναι, ότι η ζωή είναι αγάπη και τα λοιπά, ναι, ου μη γεύσετε θανάτου. Άρα λοιπόν, του λέει λοιπόν του άλλου μετά, εσύ δηλαδή δεν μπορεί να ζήσεις εδώ πέρα με τους άλλους, ας πούμε, να τα βρεις και ενδιαφέρεσαι να δεις τι γίνονται τα πνεύματα. Μάθε πρώτα να ζήσεις με το διπλανό σου και μετά συζητάμε για τα πνεύματα. Βλέπετε το απλό πρακτικό θέμα και πόσο βαθύ είναι και πόσο, ας πούμε, ο κοινός βλέπει την πραγματικότητα πολύ πιο βαθιά. Σας είπα, δεν θα κάνει αυτό που κάνουμε εμείς, δηλαδή η κινέζικη φιλοσοφία δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Με την έννοια πια της αναλυτικής σκέψης. Υπάρχει κινέζικη σκέψη, συσιά. Δηλαδή πρακτική σκέψη. Πώς ο αυτοκράτορας θα κυβερνάει και πώς θα είστε εσείς καλός πολίτης και καλός, ας πούμε, στην οικογένειά σας. Αυτό. Το να κάνεις challenge είναι εκείνο ή δεν είναι εκείνο, αρχίζει. Το προκαλείς δηλαδή. Ναι. Το προκαλείς και σημαίνει ότι δεν έχεις ταπείνωση και, ας πούμε, ενώ η πολιτεία πρέπει να πάει έτσι για να σε βοηθήσει, έτσι, και εσύ την πας σε άλλα πράγματα, ας πούμε, για να δημιουργήσεις προβλήματα. Και γι' αυτό και υπάρχει πρόβλημα λέξεων. Έτσι. Οι λέξεις, ας πούμε, Jersey, φιλοσοφία και πολλές άλλες, είναι τεχνητές λέξεις, οι οποίες δημιουργήθηκαν τα 200 χρόνια από μια ομάδα γλωσσολόγων, κυρίων Ιαπωνέζων, για να εκφράσουν έννοιες, ας πούμε, τεχνικές και πρακτικές φιλοσοφικές που ήρθαν από τη Δύση. Έτσι. Αλλά σας είπα, υπάρχει ομορφιά, δηλαδή αυτά που είπαμε τόσο πάνω, μην τα επαναλαμβάνω. Όντως, βλέπουμε μια και ιδίως και στη Ιαπωνέζικη, η οποία ταιριάζει με την κινέζικη κουλτούρα. Ο κινέζικος πολιτισμός είναι παντού έτσι. Και ένας ποιητής Ιαπωνέζος, ένας Κορεάτης ποιητής, θα γράψει στα κινέζικα. Έτσι. Άμα είναι πολύ, ας πούμε, έτσι. Η προφορά, ναι, ή στα μοντέρνα, γιατί τα έχουν εκμοντερνήσει. Αλλά μέσα από αυτά κρύβεται ο θάνατος. Πολλοί άνθρωποι. Πώς το εννοείτε, δηλαδή ότι μέσα από αυτή την εξύπνηση και την παρουσία της ομορφιάς βλέπουμε πολύ ωραία τοπία στην Ιαπωνία. Ιδιαίτερα στην Ιαπωνία που και εγώ, ας πούμε, θαυμάζω απίστευτα. Έτσι, ένα κράκ του ουρανού είναι. Όμως πολλές φορές αυτή η ομορφιά είναι το περικάλυμα του θανάτου. Μία από τις πιο όμορφες στιγμές που πάνε όλοι οι Ιαπωνέζοι είναι όταν τα τσακούρα της κερασιάς την άνοιξη, έτσι, που ανθίζουν και πάνε το βράδυ κάτω το φεγγάρι, όταν έχει φούλη φεγγάρι, είναι στη τέλεια άνθηση και πέφτουν. Είναι η ομορφιά και ο θάνατος. Και από την ώρα δηλαδή που πέφτει, ναι, πεθαίνει δηλαδή το λουλούδι. Έτσι ναι. είναι το φεγγάρι, είναι για μας βέβαια, το βλέπεις και λες Παναγία μου, είναι παράδεισος. Έτσι βλέπεις οι γυναίκες ντυμένες σαν γκέισες με την απίστευτη ομορφιά του μεταξιού, έτσι, λεπτότατη ομορφιά
κάτω από το σελινόφος, έτσι, και πέφτουνε, πεθαίνουν. Έτσι, είναι ο θάνατος που κρύβεται, που θα θέλαμε, γιατί η ζωή είναι ζωή. Η ζωή δεν τον δέχεται τον θάνατο και η ζωή δεν είναι φιλοσοφία, είναι αυτό το αίμα, το άγγιγμα, έτσι. Βλέπετε τους κήπους, ας πούμε, που είναι σαν παράδεισος. Και όμως πρέπει να δείτε τι κρύβεται από αυτό πίσω. Είναι σαν ένα ναρκωτικό για να ξεχάσει το θάνατο. Όταν, ας πούμε, στην Ιαπωνία γινόταν μάχη, έτσι, ο Σαμουράι, που ήταν ο καλύτερος πολεμιστής του κόσμου, έτσι, σκοτώνει, όταν τελειώσει η μάχη, γίνεται η συλλογή των κεφαλών. Όσο σκότωσε δηλαδή. Όχι, κόβει τα κεφάλια και τα βάζει στο τραπέζι εδώ, το ένα δίπλα στο άλλο. Τα πλένει, είναι ο εχθρός, αλλά τώρα δεν είναι εχθρός, γιατί ξέρεις, αύριο θα είμαι εγώ εκεί. Πιθανώς. Του δίνει σάκε, ιδίως άμα ήταν ο στρατηγός. Το σάκε είναι το κρασί από το ρύζι, έτσι, που έχουν εκεί, ας πούμε. Λοιπόν, φυσικά δεν το πίνει ο άλλος, έτσι, το πλένει και τα λοιπά, είναι εδώ. Μετά περνάει ο στρατηγός, ας πούμε, μια βεντάλια για να μην κοιτάξει και πολύ το βλέμμα, το νεκρικό του άλλου, και τον αμείβει. Δηλαδή, αν εσείς έχετε μαζέψει, ας πούμε, 50 κεφάλια και έχει και κανένα στρατηγό μέσα, σου βάζει μεγαλύτερη θέση κτλ. Αλλά όταν θα τελειώσει αυτό και εσείς θα πάτε σπίτι σας, πώς θα κοιμηθείτε? Όταν έχετε όλα αυτά τα κεφάλια πλύνει και είστε και περήφανος. Πάτε λοιπόν και έχετε φτιάξει στο σπίτι σας αυτό τον κήπο, με αυτά τα υπέροχα λουλούδια. Υπάρχει δακτορικό στα πανεπιστήμια πώς να δένεις ανθοδετική. Κάνεις δακτορικό. Έτσι. Και αυτή η απίστευτη ομορφιά σου γαλινεύει την ψυχή και κοιμάσαι. Είναι ενασχόληση επιστημονική με τα λουλούδια. Σας λέω, διδακτορικό, ανθοδετική. Πώς θα δέσει τα λουλούδια? Δεν είναι εδώ που, ας πούμε, ανοίγει ένα ανθοπολείο και τέλος πάντων με την καλή σας καρδιά τα πιάνετε. Όλος έχει διδακτορικό. Λοιπόν, αλλά σας λέω έτσι, ο Σαμουράι λοιπόν που ζει ως πεθαμένος, εν δυνάμει νεκρός, έτσι, διότι το σεπούκου που θα κάνει, δηλαδή η αυτοκτονία, είναι ένα ιερό πράγμα για αυτόν. Είναι αυτό που λέμε τιμή. χαρακίρι δηλαδή. Ναι, το χαρακίρι. Δηλαδή κόβει το άντερο για να πονέσει, έτσι, για να πεθάνει. Εκεί δηλαδή ζεις περισσότερο ως ζωντανός νεκρός. Άρα λοιπόν, όταν έχεις όλη αυτή την νέκρωση, αλλά το σώμα δεν την παίρνει η βιολογία, θέλεις ένα ναρκωτικό. Δεν παίρνεις ναρκωτικό και χρησιμοποιείς αυτή την υπέροχη ομορφιά, η οποία κρύβει το θάνατο, τον απαλύνει και μπορεί να συνεχίσει να ζεις. Δεν αντέχεις δηλαδή αυτό το κέφι? Ποιος θα το άντεχε? Άμα είχα κόψει εγώ 30 κεφάλια εδώ πέρα. Γιατί αυτοκτονούν κάποια στιγμή οι Σαμουράι? Διότι υπάρχει. Κοιτάξτε. Για να αποφύγουν. Όχι, αυτοκτονεί διότι υπάρχει η έννοια της τιμής. Έτσι. Δηλαδή, αν εσείς, ας πούμε, κάνετε κάτι το οποίο σας ατιμάζει, ας πούμε. Κάποιο λάθος, ας πούμε. Έτσι, ή από λάθος ή από ευθύνη σας, έτσι. Ας πούμε, είναι πολύ δραματικό και πολύ γνωστή η ιστορία με τους 47 Ρονίν, 47 Σαμουράι. Ο Σαμουράι είναι αφοσιωμένος στον κύριό του, έτσι. Ήταν λοιπόν ένας άρχοντας, ο οποίος τον επισκέφθηκε κάποιος άλλος και τέλος πάντων για κάποιο λόγο αυτός τον χτύπησε και ο αυτοκράτορας κακός, ο άλλος δηλαδή κακός, σκότωσε, δολοφόνησε τον κύριό τους. Αυτοί λοιπόν οι Σαμουράι έχασαν την τιμή τους, διότι έπρεπε να δεν υπεράσπισαν, όχι δεν το θέλανε, έτσι. Τι έγινε λοιπόν? Περίμεναν ένα χρόνο και πήραν εκδίκηση. Πήγανε και σκότωσαν τους άλλους. Επειδή όμως απαγορευότανε από τον daimyo, δηλαδή από τον τοπικό διοικητή, να πάρεις εκδίκηση χωρίς την άδειά του, έπρεπε να καταδικαστούν. Δεν τους καταδίκασαν. Σεβόμενοι όμως αυτό που έκαναν, τους θαύμασαν, οπότε τους έκαναν ένα δώρο. Να αυτοκτονήσουν όλοι. Να κάνουν όλοι σεπούκου. Με η μεγαλύτερη τιμή για αυτούς. Εκάθισαν λοιπόν όλοι, με τον άλλον να βλέπει εδώ, έτσι, και έζησαν την τιμή όλοι να αυτοκτονήσουν. Και υπάρχουν στην Ιαπωνία όταν γιορτάζονται, ας πούμε, πηγαίνουν όλοι στο τέμπλο εκεί που τους έχουν θαμμένους, αλλά και έχουν και shrines, δηλαδή σαν ναούς, ας πούμε, για να τους τιμήσουν σε όλη την Ιαπωνία. Τώρα αυτό που λέτε, σκοτώθηκαν για αυτόν. Έτσι, για το καθήκον, για την τιμή. Τώρα δικαιολογείται γιατί πολλές φορές διαβάζουμε σε ειδήσεις, ας πούμε, ότι σε αυτούς τους λαούς συνηθίζεται η αυτοκτονία. Ας πούμε, κάποιος, ας πούμε, επιχειρηματίας, κάποιος έχει κάνει κάποιο λάθος. Είναι το μεγαλύτερο ποσοστό αυτοκτονίας. Ένας υπουργός, ναι.
Εννοείται. Πολλές αυτοκτονίες. Μου λέει ο αδερφός μου, υπάρχουν, λέει, στο μετρό υπάρχουν ταπέρες που λένε αυτοκτονείτε. Βεβαίως. Εγώ στην Ταϊβάν. Μια φορά. Στην Ταϊβάν, όχι. Ναι, υπάρχει και. Εγώ σας το είπα. Ναι. Υπάρχει, ας πούμε, γραμμή μεγάλα. Μην, όταν σου έρθει, πάρε τηλέφωνο αυτό. Πήγα σε μια φορά που είχα πάει. Είναι θέμα όμως, δηλαδή, συγγνώμη, σας διακόπτω, είναι και σαν κουλτούρα, δηλαδή, σαν παράδοση να πω. Δηλαδή, δεν είναι όπως εμάς που είναι μια ατυχής, ας πούμε, στιγμή. Η δυσκολία, διότι, ας πούμε, απέτυχες, ξέρω εγώ, με τι μούτρα θα πας στην οικογένειά σου μετά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι πρώτα στην οικογένειά σου, πρώτα τα πάντα, οπότε πηδάς και αυτοκτονείς με διάφορους τρόπους. Στην Ταϊβάν υπάρχει μεγάλο πρόβλημα αυτοκτονιών. Δεν θυμάμαι τώρα πώς, πολύ μεγάλο, έτσι. Στην Ιαπωνία είχα πάει σε ένα υπέροχο μέρος στην Καμακούρα, εκεί πέρα είναι ένα δάσος, που είναι σαν παράδεισο και λουλούδια και τέτοια. Είναι ένα δάσος όπου εκεί συνηθίζεται να πηγαίνουν οι νεαροί, πολύ νέος κόσμος και να κρεμίζουν τα δέντρα. Και γράφει σε κάθε δέντρο, μην το κάνετε, μην το κάνετε. Αλλά πάει ο κόσμος εκεί και βλέπει εκεί. Και έκανα μια προσευχή, έβαλα το πετραχύλι μου, Θεέ μου, τόσους κόσμους έχει εδώ πέρα. Να, βεβαίως και στην Ταϊβάν και τα λοιπά. Βεβαίως υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα σε όλες αυτές τις χώρες. Το οποίο όμως δικαιολογείται και πνευματικά, δηλαδή να πω φιλοσοφικά. Δικαιολογείται, αλλά και πάλι είστε η κοινωνική μηχανή. Ας πούμε, εγώ δουλεύω σε μια εταιρεία. Το πρώτο, ποια είναι η προτεραιότητα της ζωής μου? Είναι η εταιρεία, η οικογένεια, μετά. Έτσι. Μετά την εταιρεία. Ναι, μετά. Εάν τώρα εγώ απολυθώ, πώς θα με απολύσουν? Είμαι εδώ στο τραπέζι, θα μου έρθει το χαρτί την άλλη μέρα, απολύομαι, θα φύγω. Κανείς δεν θα ξαναμιλήσει για μένα. Εγώ θα, επειδή ας πούμε είναι φοβερό αυτό που μου συνέβη, μέχρι να ξαναβρω δουλειά, δεν θα κάθομαι σπίτι. Θα βγαίνω το πρωί για να μην δουν οι γείτονες ότι, ας πούμε, δεν δουλεύετε. Έτσι, και θα ψάξω να βρω. Εάν δεν βρω δουλειά, δεν υπάρχω. Πώς το λένε? Οπότε πάτε για... Και ούτε ο άλλος θα να μιλήσει για μένα. Ενώ εδώ, με απολύσαν, κάπου θα βρω δουλειά, ξέρω εγώ, έτσι. Δεν λέω να διαμαρτυρηθείς. Οπότε εκεί πέρα, βλέπω, το πάμε θεολογικά. Πρώτον, μου αρέσει πολύ αυτό που κάνετε. Μου το έχει πει και άλλες περιπτώσεις. Δεν ξέρουν οι άνθρωποι. Βάζετε ένα πετραχυλάκι και σε πολλές περιπτώσεις διαβάζετε ευχές όπου πηγαίνετε. Για διαφόρους λόγους. Ο Θεός να με συγχωρέσει, ας πούμε, αλλά δεν είναι το τυπικό. Μέσα από την ιεροσύνη, μέσα από τη χάρη. Και πολλές φορές, ας πούμε, όταν κάνουμε τον αγιασμό των υδάτων, παίρνω ένα μπουκαλάκι, πάω σε διάφορα πάρκα, δεν βλέπει κανείς τι κάνω. Τα πουλιά όμως και τα ζώα και τα δέντρα καταλαβαίνουν. Και τα αγιάζετε με τον αγιασμό. Ναι, καταλαβαίνουν, έτσι. Δεν είναι ανάγκη να πάω, ας πούμε, ντυμένος και δεν πάω γιατί με κάλεσε κανείς. Έτσι, και από ένα νοσοκομείο περνάω εκεί και ξέρω ότι καταλαβαίνουν. Μπορεί να μου πείτε ότι είστε τρελός. Είμαι, το ξέρω. Αλλά τέλος πάντων ξέρω ότι καταλαβαίνουν. Έτσι. Μα δεν είναι θέμα. Είναι αγιάζεται μέσα από τη χάρη του Θεού. Έτσι. Αλλά, ναι, πες. Αλλά είναι πέρα από το κομμάτι αυτό, σαν σχόλιο το έκανα. Αλλά θέλω να πω εκεί πέρα πόσο μεγάλη σημασία που δεν το καταλαβαίνουμε. Γιατί είμαστε και Ορθόδοξοι. Δεν καταλαβαίνουμε με τι σημασία έχει αυτή τη μετάνοια τη αφέσεως. Τη δυνατότητα δηλαδή που σου δίνει ο Θεός. Τσάμπα. Δωρεάν. Και παραδόξως. Δηλαδή για τον Πλάτωνα αυτό είναι ανήθικο. Πώς μπορείς εσύ να αγαπάς τον κακό? Δεν γίνεται. Αλλά σας είπα, είναι η τρελή αγάπη του Θεού αυτή, έτσι, η οποία για ποιο λόγο γίνεται? Μα δεν υπάρχει λόγος. Έτσι, ο Απόστολος Παύλος, όχι ότι εμείς, ο Ιωάννης, όχι ότι εμείς αγαπήσαμε τον Θεό, έτσι, και ο Απόστολος Παύλος αμαρτωλών όντων. Μα αφού είσαι αμαρτωλός να τιμωρηθείς. Και βλέπετε και την έννοια του δικαίου όπως είναι στον άνθρωπο και τις διάφορες δικανικές θεωρίες. Γι' αυτό και βλέπετε όσο προχωράει και ο πολιτισμός του δικαίου, έτσι, ας πούμε, δεν είναι πια εκδικητικός. Δηλαδή έχει καταργηθεί η ποινή θανάτου. Αργότερα έχουμε το restorative justice, δηλαδή δεν σε βάζω φυλακή διότι η πολιτεία θέλει να εκδικηθεί, αλλά σου στερώ, ας πούμε, την ελευθερία για κάποια χρόνια για να καταλάβεις ότι αυτό που έκανες δεν βοηθάει την κοινωνία για να συνέρθεις. Έτσι. Ακόμα και η έννοια της φυλακής, ας πούμε, έχει γράψει ο Ντεριτά, ας πούμε, για την έννοια της φυλακής. Έτσι. Δεν υπήρχε φυλακή στην αρχαία Ελλάδα. Γιατί για τον πολίτη δεν ταιριάζει η φυλακή. Υπήρχε φυλακή, όπως βάλανε το Σοκράτη, ας πούμε, όταν ήταν εκτελεστής. Ναι. Αλλιώς εξοριζόσουν. Αργότερα έγινε η φυλακή ως control. Ναι. Έτσι, αλλά στη σημερινή εποχή, γι' αυτό και βλέπετε ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρόλο που αυτό είναι πολλές φορές σκανδαλώδες, έτσι, δεν πας παραπάνω από 25 χρόνια, ό,τι και να έχεις κάνει, για να μην χαθεί η ελπίδα.
Και βλέπετε το δολοφόνο αυτόν, ας πούμε, που σκότωσε τον φασίστα στη Σουηδία, έτσι, που σκότωσε πριν από χρόνια, ας πούμε, τόσα παιδιά του Σοσιαλιστικού Κόμματος. Είναι στη φυλακή και θα βγει τώρα, γιατί κοντεύουν να περάσουν τα 25 χρόνια. Και λένε οι Σουηδοί, δεν θα μας αλλάξει αυτός την ιδέα που έχουμε για το restorative justice, έτσι, για την δηλαδή δικαιοσύνη που θεραπεύει, επειδή είναι αυτός κακός ή διάβολος ή οτιδήποτε. Βλέπετε, και ο νομικός πολιτισμός, ας πούμε, προχωρεί, έτσι, ακολουθώντας τις βαθιές αρχές του Ευαγγελίου, όχι τις φανατικές ή όπως τις εκφράζει κάποιος επειδή εκφράζει μια τοπική κουλτούρα χωρίς να έχει διαβάσει. Βέβαια, αυτό όμως, ας πούμε, αφορά βέβαια τον δυτικό κυρίως κόσμο που έχει αυτό το χριστιανικό υπόβαθρο. Βεβαίως. Το οποίο εσείς βέβαια έχετε μια άλλη, ας πούμε, προσπάθεια με τα θετικά βέβαια της δικής τους φιλοσοφίας και τα αρνητικά. Αλλά ας πούμε βλέπουμε, ας πούμε, εγώ το λέω, Πάτερ, γιατί ας πούμε βλέπουμε ανθρώπους εδώ πέρα να θαυμάζουν και να επιπηλίζουν σκέψεις και οι οποίες δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνουν βαθύτερα. Μα και αν το πούνε αυτά σε άλλους, στους ανατολικούς λαούς, θα γελάνε, γιατί εμείς δεν εννοούμε αυτό που εννοείς εσύ, ας πούμε, επειδή διάβασα ένα βιβλίο. Κάτω εδώ πέρα στην Ελλάδα, ας πούμε, διαφημίζει η γιόγκα. Έχουμε ακόμα εναλλακτικές θεραπείες για άλλες ιατρικές. Αυτό περισσότερο είναι απατεωνιές τώρα. Πρώτα και οικονομικά συμφέροντα, έτσι. Αλλά και πράγματα τα οποία ο άλλος δεν καταλαβαίνει. Δηλαδή, άλλο, ας πούμε, να κάνεις μια γυμναστική και άλλο να κάνεις μια θρησκευτική πράξη. Δηλαδή, είναι σαν να κάνεις μετάνοιες, ας πούμε. Ναι, εγώ σας λέω, ας πούμε, σε έναν άνθρωπο που δεν ξέρει τίποτα. Κάνε το σταυρό σου. Έτσι. Θα σου πω ένα, όχι, που είναι και πολύ ποιητικό, έτσι, και είναι αλήθεια και το έχει και ο Καβάφης, έτσι, για τον Ιουλιανό, τον Παραβάτη. Ο Ιουλιανός, λοιπόν, η μάνα ήταν χριστιανή. Έτσι, και τον είχε διδάξει το χριστιανισμό. Όταν μοιήθηκε στα Ελευσίνια μυστήρια, έτσι, το πήγαν με τη βάρκα, ας πούμε, να περάσει και να δει τους θεούς. Έτσι, στα Ελευσίνια μυστήρια βλέπανε διαβόλους και τέτοια. Πήγε λοιπόν αυτός με τη βάρκα εκεί που τον είχαν και εμφανίστηκαν οι θεοί. Αυτός λοιπόν τρομοκρατήθηκε και έκανε το σταυρό του, χωρίς να είναι χριστιανός. Επειδή δεν είχε μάθει, εξαφανίστηκαν αυτά. Πάνε λοιπόν, βγαίνουν μετά, του λένε οι ιερείς, τι έγινε, είδες τους θεούς, λέει, κάτι είδα, λέει, αλλά φοβήθηκα πολύ και λέει, πω, έκανες αυτό το αισχρό σημείο, λέει, στους μεγάλους, μην το ξανακάνεις, θα περάσει δεύτερη φορά. Μετά από λίγες μέρες λοιπόν ξαναπερνάει, αλλά επειδή εμφανιστήκανε και είναι πολύ ωραίο ποίημα, δηλαδή, αυτό, και είναι αλήθεια. Ξαναπερνάει και επειδή είναι μεγαλύτερο, ξανακάνει το σταυρό του ασυναίσθητα, χωρίς να είναι χριστιανός, έτσι, απλώς ήξερε τη μάνα του. Βλέπετε, ο σταυρός δούλεψε σε αυτόν. Και πάλι εξαφανίστηκαν. Του λέει, καλά, ας πούμε, πας τώρα για αυτοκράτορας και τέτοια και κάνεις αυτό το χαμερό σημείο, ας πούμε, και τα λοιπά και δεν μπορείς να ολοκληρωθείς λίγο. Καλά, του λένε, την τρίτη φορά του είπανε, πριν πας όμως θα σκοτώσεις ένα παιδί. Το σκότωσε το παιδί. Πέρασε, έκανε το σταυρό του, δεν ενήγησε. Είδε τα φαντάσματα του διαβόλους, ας πούμε, έτσι, γιατί έκανε το φόνο. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν δουλεύουν μαγικά, αλλά δουλεύουν. Ο σταυρός δούλεψε στον Ιουλιανό, χωρίς να είναι χριστιανός. Όταν έκανε το φόνο όμως, ελευθέρωσε, έτσι, και δεν δούλεψε. Άρα θέλω να πείτε ότι δηλαδή, ουσιαστικά πολλές φορές κάνοντας αυτά μιμητικά ή ακόμη και για λόγους γυμναστικής κλπ. Μπορούμε να επηρεαστούμε. Μα δεν είμαστε και μόνοι. Δεν είμαστε και μόνοι. Εγώ σας μίλησα μόνο για τα κακά. Δεν μίλησα μόνο και για τις αρνητικές επιδράσεις. Υπάρχουν και διάβολοι, υπάρχουν όλα αυτά. Δεν μίλησα για αυτά. Υπάρχουν όμως, δεν ήταν και το θέμα μας. Έτσι δεν είναι. Και όταν λέει, ας πούμε, το Ευαγγέλιο εναντίον των αρχών και των εξουσιών του κόσμου τούτου, δεν λέει ψέματα. Και δεν τα είδε μόνο ο Άγιος Αθανάσιος, πηγαίνετε στην Ταβάνετα και την άλλη όψη. Λιτανία των ειδόλων, ας πούμε, που ο άλλος παθαίνει καταληψία και χτυπιέται και βγάζει αίματα. Πάτε σε ναό, τυπικό ναό, έτσι, και μπαίνει το πνεύμα μέσα στον άλλον και αρχίζει και μιλάει. Αυτά δεν τα είπαμε. Είναι τα και δεν είναι χαζοί ούτε αυτοί, ούτε οι αρχαίοι Έλληνες που πιστεύανε στα γάλματα. Βλέπουνε, κάνουνε. Υπάρχουν δαιμονικά σημεία δηλαδή. Βεβαίως, υπάρχουν σήμερα δαιμονική λατρεία δηλαδή. Βεβαίως. Μα υπάρχει, δεν είναι χαζοί άνθρωποι να έχουν, ας πούμε, μια θρησκεία την οποία δεν τους ενδιαφέρει, ίσα ίσα. Αλλά δεν σας μίλησα για αυτά, δεν ήταν το θέμα. Ίσως άλλη φορά, ναι. Μπορείτε να ψάξετε το Ιντερνετ, αν δείτε τι γίνεται. Έτσι, ακόμα και, ας πούμε, όργανα ανθρωπίνου σώματος, λίγο παλαιότερα, εμένα μου είπε θα τελειώσω με αυτό, όχι θα τελειώσω δηλαδή, η δασκάλα μου που κάναμε στο σχολείο στα κινέζικα, έτσι,
Μου λέει το εξής, είχε πάει λέει, μια φορά στην Κίνα και είδε μέσα στο ηλεκτρικό, ας πούμε, ήταν μια μάνα κρατάει ένα παιδί. Μωρό. Της είπε ο αδερφός της, ξέρετε αυτό το μωρό είναι πεθαμένο. Πουλάει, ας πούμε, τα όργανα για μαγεία και τέτοια. Είναι παράνομο, έτσι, άμα την πιάσουν. Αλλά είναι, καταλαβαίνετε, έτσι, ένα underground. Μέσα σε αυτή την τόσο ανεπτυγμένη χώρα υπάρχει και αυτή η δαιμονική κατάσταση. Μα φυσικά υπάρχει, τι νομίζετε. Με επίσημη μορφή, ας πούμε, με την έννοια των... Είναι παράνομη, ναι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Όταν πάω άλλο στον υδρολατρικό ναό και ο άλλο είναι μέσα την επίρρεια. Σας είπα, άλλο που πας και ρίχνεις εκεί τα ξυλαράκια, μπορείτε να δείτε. Άλλο αυτό. Αλλά καλά, έριξε τα ξυλαράκια. Αλλά ο άλλος δεν πάει για τα ξυλαράκια, πάει γιατί έχει σοβαρό πρόβλημα και εκεί βρίσκει τον άλλον και του κάνει. Υπάρχουν και βιβλία, υπάρχουν και CD και τα λοιπά για τις καταλήψεις πνευμάτων. Τα έχει ο τουρισμός, ας πούμε, τα δίνει. Εντάξει, δεν εξηγεί και τα πάντα, γιατί μετά θα πας στον ειδικό. Έτσι, δεν θα πας στο Υπουργείο Τουρισμού της Ταϊβάν, ας πούμε, να το πάρεις. Ναι, βεβαίως υπάρχει. Άλλο το ότι δεν ήταν το θέμα μας. Οπότε έχετε ουσιαστικά, καλά, το θέμα μας δεν είναι αυτό σίγουρα και όχι πραγματικά είχαμε την ευκαιρία να ακούσουμε λίγο τη δυσκολία που έχετε για να δεν μπορέσετε... είμαι φιλόσοφος εκεί και γι' αυτό και παρακαλώ, συγγνώμη που σας διάκοψα, γι' αυτό και οικετεύω έτσι τους ανθρώπους να προσέχονται για μένα. Γιατί η μοναξιά που έχω δεν είναι μόνο η σωματική μοναξιά, δεν είναι μόνο η ψυχική μοναξιά, ξέχασα και τα ελληνικά γιατί δεν έχω κανένα, με πάρει ένας-δύο άτομα που με παίρνουν, που και που από την Ελλάδα, που για μένα είναι παρηγοριάστο και μια βλακία να πω. Αλλά εκτός από την αμαρτωλότητα τη δική μου, που δεν είμαι, κακός άνθρωπος είμαι, υπάρχει και η φοβερή επίθεση σκοτεινή εναντίον της Εκκλησίας, φυσικά. Και πότε δεν υπήρχε. Και ανήμωνα δεν υπάρχει για αυτό το δωματιάκι και αυτό το λαμμένο παπά που είναι εκεί πέρα. Άμα εσείς πολεμήσετε α, πόσο πολεμούμε εγώ, έτσι δεν είναι, είμαι μόνος. Γι' αυτό χρειάζομαι την προσευχή σας πάνω απ' όλα. Πάτερ Ιωνά, η αλήθεια είναι μπορούμε να λέμε πάρα πολλά, περνάει πολύ εύκολα η ώρα μαζί, διότι ακριβώς σας είπα και σε άλλη περίπτωση, έχουμε και εμείς ανάγκη μέσα από όλα αυτά, καταλαβαίνουμε και εμείς την ευεργεσία του Θεού. Θεωρούμε αυτονόητα πολλά πράγματα στην Ελλάδα, ότι είμαστε χριστιανοί, ότι κοινωνούμε, ότι μετέχουμε των Αγίων Μυστηρίων. Όλα αυτά τα οποία θεωρούμε πολύ απλά και καμιά φορά έχουμε ένα κακό μιμητισμό σε ξένες σκέψεις και ιδέες, οι οποίες δεν έχουμε καταλάβει πάλι το πόσο βαθιές έννοιες έχουν και πολλές φορές ακόμη και δαιμονικές καταστάσεις και επιδράσεις. Έτσι ήταν κάποιες νήξεις που κάναμε, να μπορέσουμε λίγο να δούμε μερικά θέματα. Εγώ να πω ότι από τις συζητήσεις μαζί σας και ωφελούμε, αλλά και αυτή την έννοια της προσευχής, την οποία την είπατε και την λέω και εγώ, έχουμε ανάγκη να προσευχόμαστε. Γνωρίζω ότι κοιμάστε ελάχιστα και διαβάζετε πάρα πολύ πέρα από τα καθήκοντα. Σχεδόν κάθε μέρα λειτουργείτε από ό,τι γνωρίζω και είναι όντως η μεγαλύτερη, η πιο σημαντική, ευλογία που φέρνεται σε αυτή τη χώρα είναι η Θεία Κοινωνία. Η ζωή του να γίνεται ζωή μας, η ζωή του Χριστού να γίνεται ζωή μας δική μας. Να είμαστε σύσσωμοι και σύνεμοι Χριστού. Πέρα από τη Θεία Λειτουργία, μετά μου λέγατε τις απέραντες ώρες που πρέπει να διαβάζετε για να μπορέσετε να κάνετε όλη αυτή την κατήχηση, τη μαρτυρία. Και μου λέγατε αυτό το έργο, το τεράστιο που θέλετε να ετοιμάσετε, που ετοιμάζετε μάλλον, αυτή την κατήχηση προς τους Κινέζους, τους αδελφούς μας, να παρουσιάσετε αυτή την ορθοδόξή μας, την πίστη μας, στη δική τους... Εγώ να ευχηθώ να έχετε δύναμη, να σας βοηθήσει ο Θεός να το τελειώσετε γρήγορα και να έχει καρπούς πνευματικούς. Να βοηθήσει και εσάς προσωπικά. Εγώ ευχαριστώ που ήλθατε. Σας κουράσαμε λίγο, αλλά... Εγώ ευγνωμονώ και σας είπα, για μένα είναι μια ευκαιρία να ζητιανέψω τις προσευχές σας και να καταλάβετε τι σημαίνει η απόλυτη μοναξιά μέσα σε ένα περιβάλλον έτσι που εντάξει ας πούμε... Εγώ πιστεύω αυτοί που μας ακούνε θα κάνουν λίγο περισσότερο προσευχή, οπότε θα αισθάνεστε πιο ανθρώπους περισσότερη συμπαράσταση από εμάς. Είναι μεγαλύτερη χαρά. Να ευχηθώ να έχετε το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος να σας βοηθήσει, να σας καθοδηγήσει ο Θεός μέσα από όλες αυτές τις έννοιες. Ξέρω ότι σήμερα μιλήσαμε και λίγο πιο υψηλά, αλλά χρειάζονται όλα. Μας χρειάζονται, αδελφοί μου, να μαθαίνουμε και να ακούμε διάφορα πράγματα. Πρέπει να εξασκούμε και το μυαλό μας και να μπαίνουμε και στα δύσκολα για να μπορούμε να κατανοούμε το μεγαλείο της δικής μας πίστης.
Όπως έχω πει και σε άλλες ευκαιρίες, μπορούμε να δούμε και άλλα πράγματα σχετικά με την δραστηριότητα αυτή του πατρός Ιωνά μέσα από την ιστοσελίδα την οποία έχει. Είναι εύκολο κανείς να πει. Θα είναι δύσκολο γιατί τα περισσότερα είναι στα κινέζικα. Συγγνώμη. Υπάρχουν και αγγλικά, υπάρχουν και λίγα αγγλικά. Αλλά και μόνο μερικά βίντεο να δείτε τη Θεία Λειτουργία, πώς τελείται παλαιοχριστιανή με την αν γράψετε ατμόσφαιρα. Orthodox Church in Taiwan, έτσι θα βρείτε. Στο YouTube είναι YouTube/Asian Orthodox. Μια λέξη. Asian Orthodox. Ναι, ωραία. Ασία δηλαδή Ορθόδοξη. Οπότε εκεί μπορούμε να δούμε και κάποιους τρόπους να το βοηθήσουμε τον Πατέρα Ιωνά πέρα την προσευχή μας. Υπάρχουν και υλικές ανάγκες. Συγγνώμη που το λέω, ξέρω ότι είστε πολύ ευγενείς. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εγώ πρέπει να το πω ότι καλό είναι να βοηθάμε και υλικά όσοι μπορούν να βοηθήσουν. Και τα δωμάτια που νοικιάσαμε και όλα αυτά και τα ταξίδια πώς. Ναι, όλα αυτά έχουν γίνει, να ξέρετε, στολές ιερατικές έχουν μπει σε μουσεία θρησκειών εκεί, γίνονται διαλέξεις, να πούμε, αλλά έχουν πολλά να πούμε. Όλα αυτά είναι δικά μας, δικά σας δώρα, τα οποία προσφέρουμε στην Εκκλησία του Θεού και σε αυτό το κομμάτι της Εκκλησίας που είναι στην Ταϊβάν, για την οποία ευχόμαστε να έχει πάντοτε την χάρη του Θεού. Πατέρα Ιωνά, ευχαριστώ πολύ. Κλείστε εσείς τη σημερινή μας συζήτηση με μια ευχή, μια προσευχή, ό,τι θέλετε. Πίναν στα κινέζικα. Πίναν τζέλιν τσέντι. Ειρήνη πάση. Ειρήνη πάση. Την ευχή σας. Αμήν. 安安荣耀都是你的，归复和之之相连，现在和永远直到世世代代。阿门。拯救我们老山之子，从死中复活，向你颂唱哈利路亚。拯救我们罗山之子。从死中复活，向你颂唱哈利路亚。拯救我们罗生之子，从死中复活，向你颂唱哈利路亚。荣耀归父和子及圣灵，现在和永远直到世世代代。阿门。神之独生子既生焉，不朽，你去成为我们的救恩，取了肉身，从圣洁诞生者，终身童真玛利亚。人不改变成为人，基督神那被钉十字架，以死亡歼灭死亡，与神三合为一，与父及圣灵齐受荣耀。一起在平安中，让我们献主祈祷。帮助拯救垂怜并护守我们容身接着你的恩泽。纪念我们的神圣洁负责荣耀天后诞生这众神童真玛利亚和所有圣徒，让我们间知己彼此和我们以上教徒以基督我们的神。现在和永远，直到世世代代。阿门。上的呈现珍贵礼物，让我们献主祈祷。为这神入并外进入神入者，以神仙尊敬敬畏神，让我们献主祈祷。
为从一切不信愤怒为先和困乏解救我们，让我们献出祈祷，帮助成就锤炼并护守我们的神，借着你的恩典，愿真理完美，圣洁和平并无罪，让我们祈求主，因为和平荣称道是护守我们的控制身体的天使，让我们祈求主，为宽恕并豁免我们的罪这过犯，让我们祈求主，为对我们的很好而有意实现天下太平，让我们祈求主，让作为基督徒当我们的生命中了是和平无休怪之受苦，为在基督展开审判做前有善的，让我们祈求主。今年我们之神从这负责荣耀天后诞生者东神东真玛利亚和所有圣徒，让我们间自己彼此和我们的上交托，以基督我们的神。主神关有负责者为主你属神，做你吹纳这上战这里那些诚心呼求你的人，确实如此。吹纳我们罪人，我们恳求带他来，到你圣殿的祭坛，让我们献上祭礼和属灵之献，为我们自己的罪和人民的物质行动，我们背得在你面前照着恩典，如此我们竭力难祈愿你，并且你的恩典神圣相连难淬炼我们变炼一些事物，以你所有之名，借着你的身体的两面，以你的手负在之中，你之身之上赋予神秘的神灵，现在和永远直到世世代代。阿门。你拿着灵前的。